όπως μου είπατε, δεν έχετε ξαναζήσει σε νησί, Δεν έτυχε, όχι. Έχει καιρό λιγάκι σήμερα. Ναι. Χειμώνας, μαυρίλα, μοναξιά. Την παλεύουμε όμως, Θα έρθει και το καλοκαιράκι. Πολύ μονή, φίλε. Πολύ μονή. Φοβάσαι τους γιατρούς? Εσένα φοβάμαι. Το όνομά σου? Άννα. Το δικό σου? Κωστής. Γεια σου, Κωστή. Η Άννα είμαι. Κωστή, θες να έρθεις να φάμε? Όλοι τα χέρια ψηλά! Τι έγινε για την Αργυρό? Τι έγινε? Ήρθε λέει να τη δεις και δεν τη δέχτηκες. Τι έγινε? Δεν ήταν διάφορο. Ότι πίνεις, ότι... καθίστε καλά, τους έλεγα. Καθίστε καλά, είναι πολύ εντάξει ο άνθρωπος. Άννα. Άννα. Είσαι πετέρι. Καλά, μέσα σου σκοτώσω! Έχεις τρελαθεί τελείως, ρε φίλε. Τι σκάτα κάνεις εδώ μέσα, γαμώτο? Άννα, θέλω να σου μιλήσω. Κωστή, φύγε.